Σε βλέπω. Είναι αργά το βράδυ, σε έχει πιάσει ο σβέρκος από πολύ σκρολάρισμα και κοιτάς την οθόνη με μισό κλειστά μάτια. Περίμενε να ανησάξεις. Ξύπνα, αντί να κοιμάσαι, κάθεσαι και βλέπεις σούγκλες. Κοιτάς το βίντεο και νομίζεις ότι μαγικά θα χορτάσεις. Περιμένεις να ακούσεις τον ήχο από τα κάρβουνα για να σου ανοίξει κι άλλο η όρεξη, ενώ το ψυγείο σου έχει λιγμένα για όψη και νερό. Εδώ το κρέας ψήνεται non-stop, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αλλά εσύ προτιμάς να το βλέπεις από την οθόνη σου. Μπράβο, πολύ έξυπνο. Δες το λίγο. Δες το πώς φτάζει το λιβάκι πάνω στα κάρβουνα. Μυρίζει την παράδοση. Όχι, φυσικά. Γιατί κοιτάς από μία οθόνη. Λοιπόν, εσύ συνέχισε να κάνεις like όσο οι άλλοι τρώνε την ίδια ώρα. Λοιπόν, κλείσε το TikTok, κλείσε τα μάτια. Και άνοιξε ένα app, παρήγγειλε, γιατί η σούβλα δεν σε περιμένει. Μέσω Box, Bolt ή Food ή κάνε ένα τηλεφώνημα στο 24 21 10 6400. Σε περιμένουμε.